Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Σήμερα θα σας δείξω το χωριάτικο χειροποίητο ψωμί που θα το φτιάξω μαζί με τη μαμά μου. Θα μάθουμε πολλά μυστικά και θα μας λυθούν πολλές απορίες. Τι νερό πρέπει να χρησιμοποιήσουμε, πώς ζυμώνουμε σωστά το ψωμί μας και πώς το ψήνουμε. Πώς μπορούμε να το συντηρήσουμε στον καταψύχτη, κυρίως πώς θα πάρουμε προζύμι για την επόμενη φορά για να ζυμώσουμε και πώς θα το συντηρήσουμε. Όλα αυτά τα ερωτήματα θα μας λυθούν, γιατί οι απαντήσεις βρίσκονται όλες σε αυτό το βίντεο. Πάμε να αρχίσουμε. Για 4 πλούσια μεγάλα ψωμιά θα χρειαστούμε 3 κιλά αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 2 κιλά αλεύρι κίτρινο. Είναι το λεγόμενο καπέλι, δηλαδή το σκληρό αλεύρι, που είναι για το ψωμί μας. Μισή κούπα πίτουρο σταριού ή μισή κούπα πίτουρο βρώμης. Μπορείτε αυτή τη μισή κούπα πίτουρο να είναι και ανάμεικτη, δηλαδή βρώμη και σταριού. Μην προσθέσετε επιπλέον, γιατί έχει την ιδιότητα και μας βαραίνει το ψωμί μας και δεν το αφήνει να αναπτυχθεί και να φουσκώσει, οπότε δεν πρόκειται να φουσκώσει πολύ. Στην ουσία είναι 30 γραμμάρια, όχι περισσότερο. Για κάθε 1 κιλό αλεύρι χρειαζόμαστε μια κουταλιά της σούπας χτυπητή αλάτι, 14 γραμμάρια. Συνολικά έχουμε 5 κιλά αλεύρι, οπότε χρειαζόμαστε 5 κουταλιές της σούπας αλάτι, οπότε 70 γραμμάρια. Ένα ποτήρι χλιαρό νερό. Δεν χρειαζόμαστε περισσότερο νερό. Το μόνο που θέλουμε είναι να ενώσουμε τα δύο αλεύρια μας, που τα έχουμε ήδη κοσκινήσει, και να φτιάξουμε το προζύμι μας, ώστε να το αφήσουμε να αναπτυχθεί, γιατί αύριο το πρωί θα ζυμώσουμε τα ψωμιά μας. Έχουμε διαλέξει μια μεγάλη και ευρύχωρη λεκάνη, ώστε να φτιάξουμε τα ψωμιά μας. Θα ενώσουμε τα δύο κοσκινισμένα ήδη αλεύρια μας, για να τα ενώσουμε. Προσθέσαμε το πίτουρο σιταριού και θα προσθέσουμε και το αλάτι. Ανακατέψτε πάρα πολύ καλά, ώστε να γίνουν ένα όλα τα υλικά μας. Όπως βλέπετε, στο κέντρο κάνουμε ένα λακάκι. Κοιτάξτε πώς το κτίζουμε. Έτσι. Κοιτάξτε πώς έχει φουσκώσει το προζύμι μας. Αυτό το προζύμι τώρα θα το προσθέσουμε μέσα στο αλεύρι, στο λάκκο που ήδη φτιάξαμε. Προσθέστε το προζύμι. Θα πάρουμε όλη την ποσότητα από το μπολ μας και θα το προσθέσουμε μέσα στο προζύμι που ήδη έχουμε ρίξει στη μεγάλη λεκάνη. Θα προσθέσουμε μισό ποτήρι νερό από το χλιαρό που έχουμε. Και ανακατεύουμε. Θα πάρουμε μια μικρή ποσότητα από το αλεύρι, όχι όλη. Έτσι. Κοιτάξτε πόσο μαλακό και ωραίο είναι. Μέχρι αύριο το πρωί που θα ζυμώσουμε θα έχει φουσκώσει πάρα πολύ. Θέλουμε να το φτιάξουμε ως ένα ζυμάρι που να μην κολλάει πια στα χέρια μας. Παίρνουμε κυκλικά το αλεύρι. Βλέπετε? Έτσι. Μια ωραία μπάλα από το προζύμι μας.
Ριγνούμε λίγο αλεύρι στα χέρια μας, ώστε να ξεκολλήσουμε το προζύμι που ήδη έχει κολλήσει. Έτσι. Κοιτάξτε, διπλώνουμε εσωτερικά το αλεύρι κυκλικά γύρω γύρω. Βλέπετε, ξεκόλλησε τελείως από τα χέρια μας. Ξανά κυκλικά, έτσι. Έτσι. Είμαστε έτοιμοι. Σταυρώνουμε. Θα προσθέσουμε λίγο αλεύρι από πάνω, πολύ λίγο, βλέπετε. Κοιτάξτε, δεν έχουν περάσει ούτε 5 λεπτά και ήδη έχει αρχίσει και έρχεται το προζύμι. Βλέπετε πόσο πρόθυμο είναι. Θα σκεπάσουμε με ένα μεγάλο τραπεζομάντιλο. Αλλά η λεκάνη μας είναι μεγάλη και θα πέσει μέσα. Τι θα κάνουμε για να μην κολλήσει το προζύμι με το τραπεζομάντιλο? Θα πάρουμε το πιτόξυλο και θα το τοποθετήσουμε έτσι όπως το τοποθετώ κι εγώ, στο κέντρο της λεκάνης, και από την πάνω μεριά θα ρίξουμε το τραπεζομάντιλο. Έτσι. Θα καλύψουμε πάρα πολύ καλά και θα πάρουμε τη λεκάνη μας και θα την τοποθετήσουμε πάντα σε ζεστό μέρος, όχι σε χλιαρό, ούτε σε κρύο. Σε ζεστό μέρος, μέσα σε μια κουβέρτα. Σκεπάζουμε το ψωμί μας όπως θα σκεπάζαμε ένα μωρό παιδί, να μην μας κρυώσει. Τη λεκάνη μας θα την τοποθετήσουμε πάνω σε ένα κρεβάτι ή σε ένα καναπέ. Για να πετύχει το ψωμί μας θέλει αγάπη, φροντίδα και το πιο σημαντικό, υπομονή. Πρέπει να θυμάστε, πρέπει να ζυμώνετε πάντα με γυμνά χέρια και όχι με γάντια. Εάν κάνετε το λάθος και ζυμώσετε με γάντια, υπάρχει περίπτωση η θερμοκρασία του νερού να είναι πολύ ανώτερη από αυτό που χρειαζόμαστε και να κάψουμε το προζύμι μας και έτσι δεν πρόκειται να φουσκώσει ποτέ το ψωμί μας. Πρέπει να νιώθουμε 100% τη θερμοκρασία στα χέρια μας, ώστε το νερό να είναι στη θερμοκρασία του αίματος. Καλημέρα σας. Είναι 7 η ώρα το πρωί. Έχουμε σηκωθεί γιατί θέλουμε να ζυμώσουμε τα ψωμάκια μας. Κοιτάξτε πόσο ωραία έχει φουσκώσει το προζύμι μας. Πόσο πρόθυμο είναι. Είναι καταπληκτικό. Βλέπετε, αυτό που χρειαζόμαστε είναι άφθονο, χλιαρό νερό και θα προσθέσουμε όσο πάει. Για να μπορέσουμε να ζυμώσουμε ένα τέλειο επιτυχημένο ψωμί, κανονικά πρέπει να χρησιμοποιήσουμε εμφιαλωμένο νερό, γιατί δεν έχει άλατα και δεν έχει χλώριο. Ναι, αλλά εάν χρησιμοποιήσω νερό βρύσης, τι πρέπει να κάνω? Ως αρχή, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι το εξής. Από το βράδυ πρέπει να βράσουμε αρκετό νερό και να το αφήσουμε να κρυώσει. Με αυτόν τον τρόπο θα αποβάλουμε τα περιττά άλατα και το χλώριο που έχει το νερό. Σε περίπτωση που δεν το κάνουμε αυτό, το προζύμι μας δεν θα έχει τόσο πολύ δύναμη για να μπορέσει να φουσκώσει το ψωμί μας. Την επόμενη μέρα θα κάνουμε το εξής. Θα σουρώσουμε σε καινούριο καθαρό σκεύος το νερό μας. Έτσι θα απομακρύνουμε όλα τα περιττά άλατα που μπορεί να είναι στο πάτο της κατσαρόλας μας. Θα ζεστάνουμε το νερό μας τόσο όσο είναι το επιθυμητό για να μπορέσουμε να ζυμώσουμε. Το ψωμάκι θα το φτιάξω μαζί με τη μαμά μου για να μας δείξει τη τεχνική της πώς ζυμώνει, αλλά και το πώς θα φτιάξει αργότερα τα ψωμιά για να μην ανοίξουν. Κοιτάξτε, προσθέτει νερό,
για να μαλακώσει το προζύμι, γιατί όλο το βράδυ από την πάνω μεριά έχει κάνει κρούστα. Προσθέσαμε 2 κιλά νερό και όπως βλέπετε με τα χέρια μας προσπαθούμε να λιώσουμε το προζύμι μας ώστε να απλωθεί στο νερό για να πάει σε όλο το αλεύρι και να γίνει όλο το αλεύρι μας μια τεράστια μπάλα προζυμιού. Μαμά, δείξε έξω από τη λεκάνη πώς κάνεις τα χέρια σου. Ακριβώς. Ποια είναι η διαδικασία. Λιώνεις δηλαδή. Έτσι. Ωραία. Μην ανησυχείτε και να μείνουν μερικά γρομπαλάκια από το προζύμι μας. Δεν υπάρχει πρόβλημα, θα ενσωματωθεί με το αλεύρι και θα γίνει μια ολόκληρη μάζα στο τέλος. Σιγά σιγά αρχίζουμε να παίρνουμε από τα τυχώματα αλεύρι, ώστε να κάνουμε μια μεγάλη μάζα το ψωμί μας. Και εννοείται θα προσθέσουμε και άλλο νερό. Προσθέστε το νερό σιγά σιγά. Μην προσθέτετε υπερβολικό νερό. Θα θυμάστε πάντα ότι το νερό και το αλάτι μπορούμε να τα προσθέσουμε σε ένα μείγμα. Δεν μπορούμε όμως να τα αφαιρέσουμε. Κοιτάξτε πως κάνει τα χέρια της. Διπλώνει τα χέρια η μαμά μου προς τα κάτω. Δεν κάνει μπουνιές προς τα κάτω απλά. Μαμά, δείξε λίγο τι εννοώ. Δεν κάνει μπουνιές, όχι έτσι, να διπλώνουν τα χεράκια σου, να πηγαίνουν προς τα κάτω μόνο. Δεν κάνει αυτό, απλά διπλώνει και αγκαλιάζει με τη χούφτα της το ψωμί μας. Για να μαλακώσει και να ενωθεί η γλουτένη, έτσι. Ναι. Προσθέστε λίγο νερό. Έτσι. Και ενσωματώστε. Κοιτάξτε πώς είναι. Στην αρχή μας δίνει την εντύπωση ότι είναι ξερό το προζύμι και ότι θέλει κι άλλο νερό. Ναι, θέλει. Έχουμε μία κατσαρόλα με χλιαρό νερό. Η διαδικασία είναι η εξής. Σταματάμε πια να προσθέτουμε νερό με την μικρή μας κατσαρολίτσα μέσα στο ψωμί μας και βουτάμε τα χέρια μας μέσα στο νερό. Μην νομίζετε ότι το ζυμώμα είναι μια απλή υπόθεση. Θέλει δουλειά. Το σωστό ψωμί, το χωριάτικο ψωμί, το προζυμένιο, θέλει δουλειά και υπομονή. Διπλώνει, βλέπετε, και συνεχίζει να ζυμώνει. Θα φτιάξουμε ένα προζυμένιο ψωμί με φυτικές σύνες. Θα κάνουμε αυτή τη διαδικασία μέχρι να μαλακώσει αρκετά το ψωμί μας. Δηλαδή, βουτάμε τα χέρια μας μέσα στο νερό, ζυμώνουμε, διπλώνουμε, ξαναδιπλώνουμε, βουτάμε τα χέρια μας μέσα στο νερό, βλέπετε, και ξανά ζυμώνουμε. Πλέον δεν κολλάει στα χέρια μας, έχει γίνει το προζύμι μας καταπληκτικό. Στην ουσία αυτό είναι, μια τεράστια μπάλα προζυμιού. Αυτή τη διαδικασία θα την κάνουμε μέχρι να μαλακώσει το ψωμί μας. Κοιτάξτε πώς το κάνει. Έτσι. Γιατί το κάνουμε αυτό? Για αυτό το ίδιο λόγο, Στέλλα. Ακριβώς για τον ίδιο, για να ενωθεί η γλουτένη μας, ναι? Ναι. Ωραία. Για να μαλακώσει το ζυμάρι μας. Το ψωμί θέλει γρήγορες κινήσεις. Δεν πρέπει να αφήσετε να κρυώσει το προζύμι μας. Γι' αυτό άλλωστε έχουμε χλιαρό νερό. Το περιβάλλον που θα ζυμώνετε πρέπει να είναι ζεστό και όχι κρύο. Εμείς ήδη έχουμε ανάψει τζάκι και έχουμε 28 με 30 βαθμούς Κελσίου. Ενώ έξω έχει
μόλις 5 βαθμούς Κελσίου. Θα προσθέσουμε μία κούπα, ξέρετε ποια κουπά θέλω, τη μεζούρα μου, για την απογαλάκτηση. Η απογαλάκτηση είναι το εξής, όπως το έλεγε η γιαγιά μου. Κοιτάξτε από την κάτω τη μεριά, το νερό γίνεται λευκό σαν γάλα, οπότε μαλακώνει. Αυτό σημαίνει ότι είναι μαλακό πλέον, δεν κολλάει στα χέρια μας. Πόση ώρα θα ζυμώσουμε, μαμά? Περίπου μισή ώρα ζυμώνουμε. Δεν θέλει παραπάνω. Όλη η διαδικασία. Αλλά θέλει ασταμάτητο ζύμωμα, Ναι. Δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε το νερό, πόσο νερό θέλει στο ζυμάρι. Αυτό παίζει ρόλο στη γλουτένη που έχει το κάθε αλεύρι, έτσι. Είμαστε έτοιμοι. Πώς το καταλάβαμε αυτό, μαμά? Γιατί πάει να κολλήσει στα χέρια μας. Δεν θέλουμε να κολλάει το ζυμάρι στα χέρια μας. Εδώ να το κάνεις. Μένει η τρύπα. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε έτοιμοι, και ότι δεν θέλουμε περισσότερο ζύμωμα. Όχι. Βλέπω και εδώ ότι έχει ενωθεί η γλουτένη. Έτσι. Έτοιμο είναι. Το τελευταίο ζύμωμα, ώστε να πάρουμε το προζύμι για την επόμενη φορά. Θα σταυρώσουμε το ψωμί μας. Και τώρα τι θα κάνουμε? Μαμά μου, πώς θα πάρουμε το προζύμι για να έχουμε για την επόμενη φορά? Πες μας. Θα πάρω στη μέση, Ναι, από το σταυρό, ναι. από ψηλά, Δεξιά, αριστερά δηλαδή. πάνω κάτω, Πάνω κάτω, ναι. δεξιά και αριστερά. Να κρατήσω το προζύμι μου. Για την επόμενη φορά που θα ξαναζυμώσουμε το ψωμάκι μας. Και άμα Και θέλω πάλι λίγο, στη μέση. και άμα θέλω ακόμα λίγο θα βάλω. Αυτό. Περίπου 1 κιλό, δεν θέλουμε παραπάνω. Ωραία. Έτσι. Τέλεια. Αυτό θα είναι το προζύμι που θα φτιάξουμε ψωμάκι την άλλη φορά. Σταυρώνουμε και το προζύμι μας, το σκεπάζουμε και το αφήνουμε να έρθει. Θα βγάλουμε μια ποσότητα και για τηγανόψωμα, φίλοι μου. Εμείς έχουμε βάλει λίγο παραπάνω 1 κιλό από αυτό που σας είπα, για να βγάλουμε για τηγανόψωμα. Θα σας δείξω πώς θα φτιάξουμε τα τηγανόψωμα. Θα χαράξουμε το ψωμί μας στα 4, όπου αυτά θα είναι τα 4 ψωμάκια μας. Στο καθαρό τραπέζι μας θα ρίξουμε κάτω αλεύρι, αρκετό αλεύρι. Θα προσθέσουμε σουσάμι, περίπου μισή χούφτα, πάνω στο αλεύρι μας. Θα πάρουμε μια λεκάνη, ούτε μεγάλη ούτε μικρή, και θα τοποθετήσουμε μέσα μια καθαρή πετσέτα. Τέλεια. Θα προσθέσουμε μέσα στη πετσέτα μας αλεύρι. Όχι πάρα πολύ, έτσι. Βουτάμε τα χέρια μας μέσα στο νερό, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο όταν ζυμώναμε. Και θα πάρουμε το ένα κομμάτι από το ψωμί μας, ώστε να το πλάσουμε. Διπλώνουμε το ψωμί από την κάτω τη μεριά, έτσι, κοιτάξτε. Το βάζουμε κάτω στο τραπέζι. Τραβάμε, διπλώνουμε. Γυρίζουμε, τραβάμε, διπλώνουμε πάλι προς τα μέσα. Και ενώνουμε προς τα μέσα τις άκρες. Κάνουμε κυκλικά το ψωμί μας και είναι έτοιμο. Για ποιο λόγο κάνουμε αυτό στο ψωμί μας? Ο λόγος είναι ότι δεν πρόκειται να ανοίξει και θα φουσκώσει προς τα πάνω και όχι προς τα πέρα, δεν θα μας ανοίξει. Θα το τοποθετήσουμε μέσα στο μπολ. Απ' την ανάποδη πλευρά βλέπετε πως το βάζει. Θα βάλει λίγο αλευράκι και θα σκεπάσει. Και θα αφήσουμε τα ψωμάκια μας στα 4 μέχρι να διπλασιαστούν.
Θα τοποθετήσουμε πάνω σε κρεβάτι ή σε καναπέ. Δεν θα τα βάλετε πάνω στο πάγκο της κουζίνας σας, ούτε πάνω στο τραπέζι. Θέλουμε ζέστη για να αναπτυχθεί σιγά σιγά το ψωμί μας και να φουσκώσει. Μην βιάζεστε, σιγά σιγά. Τουλάχιστον 2 με 3 ώρες. Και μετά τα ξαναλέμε. Μπορεί ίσως και 3,5. Τα σκεπάζουμε με ένα τραπεζομάντιλο από την πάνω μεριά και αμέσως με μια κουβέρτα. Σαν να είναι ένα μωρό παιδί. Μετά από 2,5 ώρες έχουμε πάρει 2 μεγάλες λαμαρίνες από την κουζίνα μας. Έχουμε τοποθετήσει από την κάτω τη μεριά χαρτί ψησίματος και τα ψωμιά μας έχουν έρθει. Κοιτάξτε, έχει διπλασιαστεί το ψωμί μας. Είναι καταπληκτικό. Τώρα θα κάνουμε το εξής. Εάν φτιάξετε ένα ψωμί, γιατί μπορεί να μην κάνετε όλη αυτή την ποσότητα που έφτιαξα εγώ, μπορείτε να το αφήσετε και έτσι στρογγυλό μέσα σε ένα ταψί και απευθείας να το τουμπάρετε. Εγώ επειδή θέλω να είναι μακρόστενα και θα βάλω 2 μέσα σε κάθε ταψί, θα κάνουμε το εξής. Κοιτάξτε, με την ίδια τη πετσέτα η μαμά μου θα πλάσει το ψωμί στο σχέδιο που θέλει, στο σχήμα που θέλει. Και θα γυρίσει και αυτό μέσα. 2 ψωμάκια καταπληκτικά. Θα πάρετε ένα ξηραφάκι σε λάμα, όπως έχει η μαμά μου. Εάν δεν έχετε ξηραφάκι μπορείτε να το κόψετε με ένα ψαλίδι και θα κόψετε τα ψωμιά. Για ποιο λόγο χαράζουμε το ψωμί μας με το ξηραφάκι, το μαχαίρι ή το κόβουμε με το ψαλίδι μας? Ο λόγος είναι ο εξής. Το ψωμί μας μέσα έχει εγκλωβισμένο αέρα, όπου αυτό πρέπει να το αποβάλει. Με αυτόν τον τρόπο τι συμβαίνει? Δεν σκάει και φουσκώνει ομοιόμορφα και έτσι έχουμε ένα ωραίο ψωμί με ψύχα, με τέλειο αποτέλεσμα. Για ποιο λόγο βάζουμε στο κάτω μέρος του ταψιού μας χαρτί ψησίματος? Ο λόγος είναι ο εξής. Τα ψωμιά μας δεν θα μείνουν τόσο όσο τα βλέπετε, θα φουσκώσουν και θα διπλασιαστούν. Οπότε υπάρχει κίνδυνος να σφινώσουν μέσα στο ταψί μας ή να κολλήσουν από την κάτω μεριά, όσο αλεύρι και να βάλουμε. Οι φούρνοι μας δεν είναι επαγγελματικοί, αλλά είναι ερασιτεχνικοί. Πρέπει πάντα να είμαστε προσεκτικοί, ώστε να φτιάξουμε ένα ψωμί τέλειο. Αφού έχουμε κάνει τόσο κόπο, είναι κρίμα να μας κολλήσει στο ταψί. Κάτι πολύ σημαντικό που δεν προανέφερα. Όταν θα τοποθετήσουμε και θα βάλουμε τα ψωμιά μας μέσα στο ταψί, δεν θα τα πατήσετε με τα χέρια ώστε να τα ανοίξετε. Μην τα κάνετε τα ψωμιά σας πλατιά. Θέλουμε να είναι φουσκωτά, να έχουν ψύχα. Με αυτό το ψωμί θα φτιάξετε σάντουιτς και δεν θα το πιστεύετε. Μην περιμένετε να φουσκώσουν μέσα στο ταψί μας. Ό,τι είναι να φουσκώσει, έχει φουσκώσει το ψωμί μας. Βάζουμε μέσα στο ταψί και απευθείας φουρνίζουμε το ψωμί μας. Δεν περιμένουμε στιγμή. Θα ψήσουμε σε μη προθερμασμένο φούρνο. Θα βάλουμε το ψωμί μας μέσα στο φούρνο, στη μέση του φούρνου μας, για 1/4 στους 100 βαθμούς Κελσίου, ώστε να το αφήσουμε να φουσκώσει. Αμέσως μετά θα ανεβάσουμε τη θερμοκρασία της κουζίνας μας στους 200 βαθμούς Κελσίου. Για 1 ώρα. Όταν πάρει το επιθυμητό χρώμα, θα σκεπάσουμε με μια λαδόκολλα. Μετά τη 1 ώρα θα κατεβάσετε την ένταση της θερμοκρασίας στους 160 για 1 ώρα. Σε περίπτωση που τα ψωμιά σας είναι αρκετά μεγάλα, θα απενεργοποιήσετε τη φωτιά και μετά από αυτές τις 2 ώρες που θα ψήνουμε, θα αφήσουμε σε απενεργοποιημένη κουζίνα άλλο 1/4. Ψήνουμε στο πάνω κάτω και όχι στον αέρα. Φυσικά παίζει ρόλο και το μέγεθος που θα κάνουμε το ψωμί μας. Αν είναι τόσο μεγάλα τα ψωμιά, όσο τα δικά μου χρειάζονται 2 ώρες. Αλλιώς μέσα σε 1 ώρα και 1/4 ή 1,5 ώρα είναι έτοιμα.
Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι τα ψωμιά μας. Έχουν ψηθεί καταπληκτικά. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να τα απολαύσουμε. Ακούστε, είναι ελαφρύ το ψωμί. Δεν είναι βαρύ. Κοίτα το και αυτό, μαμά μου. Έτσι. Έτσι. Πώς καταλαβαίνω ότι το ψωμί μου έχει ψηθεί σωστά? Όταν το ψωμί μου τον πάρω και το γυρίσω από την ανάποδη πλευρά και το χτυπήσω και ο ήχος είναι κούφιος και ελαφρύ το ψωμί μου, σημαίνει έχει ψηθεί. Όταν αυτός ο ήχος είναι βαρύς και ο όγκος και το ακιλά του ψωμιού μου είναι βαρύ, σημαίνει ότι θέλει κι άλλο ψήσιμο. Γιατί εσωτερικά έχει περιττή υγρασία. Αυτό είναι το γνήσιο παραδοσιακό ψωμί με προζύμι που μπορείτε να φτιάξετε σπίτι σας, που δεν συγκρίνεται με κανένα άλλο. Θα πάρουμε 2 σκαρίτσες, θα τα βάλουμε πάνω, έτσι μαμά μου, ναι, και θα τα αφήσουμε να κρυώσουν. Και μετά θα τα απολαύσουμε. Όταν κρυώσουν θα κόψουμε να δείτε και πώς είναι μέσα. Έχουν περάσει ήδη 10 ώρες από τη στιγμή που έχουμε ζυμώσει και από τη στιγμή που κρατήσαμε το προζύμι μας. Το προζύμι ήταν τόσο ψηλό και έπεσε. Κοιτάξτε, είναι καταπληκτικό. Τώρα τι θα κάνουμε, μαμά? Θα το κατεβάσω για να το κλείσω. Τώρα δηλαδή θα αρχίσει η συντήρηση για το προζύμι. Πες μας, τι θα κάνουμε τώρα? Τώρα θα το σκεπάσουμε, εφόσον το ρίξαμε, έπεσε. Ναι, ναι, στην ουσία ήταν εδώ πάνω. Ναι. Λοιπόν, και τώρα θα ξύσουμε αυτά εδώ, γιατί αυτό θα ξεραθούνε μέχρι να ζυμώσουμε πάλι. Έτσι. Ωραία. Θα το κλείσουμε. Θα βγάλουμε τον αέρα από μέσα. Ναι. Και θα το συντηρήσουμε στο ψυγείο μας. Τώρα πρέπει να συντηρήσουμε αυτό το προζύμι στο ψυγείο και να κάνουμε κάτι μέχρι να ξαναζυμώσουμε, ή όταν θα ξαναζυμώσουμε θα πρέπει να κάνουμε πάλι την ίδια διαδικασία που δείξαμε? Αυτό, ναι. Δηλαδή θα κάνουμε πάλι την ίδια διαδικασία όπως το δείξαμε. Όταν δηλαδή θέλουμε να ξαναζυμώσουμε. Δεν το ξαναπειράζουμε. Όχι. Ωραία. Το βάζουμε κατά κάτω στο ψυγείο μας. Ναι. Και το αφήνουμε εκεί. Δεν το πειράζουμε. Δεν το βγάζουμε έξω από το ψυγείο για κανέναν λόγο. Μα ούτε φυσικά το πάμε και πίσω ώστε να πιάσει κρίσταλο. Δεν μας πειράζει αυτό το πράγμα. Εδώ συντηρείται και μέσα στην κατάψυξη. Πόσο καιρό μπορεί να συντηρηθεί αυτό το προζύμι μέσα στο ψυγείο μας? Μέσα στο ψυγείο μπορεί να διατηρηθεί 15-20 μέρες και παραπάνω. Το περισσότερο 1 μήνα δηλαδή μπορεί να συντηρηθεί μέσα στο ψυγείο μας? Ναι. Αλλά πιο καλά είναι και πιο δυνατό όταν ζυμώνουμε κάθε 15 μέρες. Δηλαδή αν θέλουμε μπορούμε να κάνουμε αυτή τη διαδικασία κάθε 15 μέρες, ακόμα και αν δεν κάνουμε ψωμί, για να κρατάμε το προζύμι μας δυνατό? Όχι, μόνο όταν θέλουμε να ζυμώσουμε. Αυτή ήταν όλη η διαδικασία για το προζύμι μας από το 0 μέχρι το 10. Δηλαδή από τη στιγμή που το βγάλαμε από το ψυγείο μας μέχρι που ζυμώσαμε, κρατήσαμε προζύμι και ξαναβάζουμε στο ψυγείο. Αφήσαμε το ψωμί μας και κρύωσε πάρα πολύ καλά και κόψαμε το ψωμάκι μας και το δοκιμάσαμε. Η γεύση είναι απίθανη και στο αλάτι και στο ψήσιμο είναι καταπληκτικό. Αυτό είναι 100% το ψωμί το προζυμένιο της γιαγιάς που το έφτιαχνε μέσα στο παραδοσιακό φούρνο με τα ξύλα. Ένα ψωμί εξαιρετικό, φίλοι μου, και πάρα πολύ αφράτο. Κοιτάξτε. Βλέπετε πόσο αφράτο ψωμί είναι? Κοιτάξτε πόσο ωραία έχει ψηθεί.
Εάν δεν ήταν σωστά ψημένο την ώρα που πάταγα το ψωμί μου, εδώ δηλαδή, θα έμενε μέσα σαν λάσπη. Αυτό σημαίνει ότι είναι τέλειο και στο ψήσιμο. Ένα ψωμί εξαιρετικό. Φτιάξτε το και δοκιμάστε το και θα δείτε ότι θα το ευχαριστηθείτε. Το χωριάτικο ψωμί θα θυμάστε πάντα ότι την πρώτη μέρα είναι αφράτο και μαλακό, ενώ την επόμενη μέρα σκληραίνει. Για να μπορέσουμε να έχουμε το ψωμί μας πάντα μαλακό, μπορούμε να το ψήσουμε για 5 λεπτά μέσα στη τοστιέρα μας. Σε περίπτωση που κάνουμε αρκετή ποσότητα ψωμιού και δεν θέλουμε να τα καταναλώσουμε όλα εκείνη τη στιγμή, πώς θα το συντηρήσουμε το ψωμί μας? Θα κάνουμε το εξής. Θα το αφήσουμε να κρυώσει πάρα πολύ καλά. Θα κόψουμε το ψωμί μας στη μέση ή και σε τέταρτα, αναλόγως το πόσο καταναλώνουμε. Θα το τυλίξουμε γύρω-γύρω με μεμβράνη και μετά θα το αποθηκεύσουμε μέσα στο καταψύχτη μας. Μπορεί να συντηρηθεί τουλάχιστον για 3 μήνες. Αυτό το ψωμί μπορείτε να αντικαταστήσετε τα πάντα. Το πρωινό σας, το μεσημεριανό σας, το απογευματινό σας, το βραδινό σας. Έχοντας αυτό το ψωμί δεν χρειάζεστε τίποτε άλλο. Ένα ψωμί που ταιριάζει σε όλες τις περιστάσεις, ακόμα και στο πιο γκουρμέ τραπέζι. Πρέπει σιγά σιγά να γυρίσουμε στα παραδοσιακά ψωμιά της γιαγιάς. Η κάθε μανούλα έχει τη δική της συνταγή που διδάσκει την κόρη της. Αυτή η συνταγή, φίλοι μου, είναι τουλάχιστον 5 γενιές πίσω. Φίλοι μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Πολλά φιλάκια! Να είστε καλά!